Ήρθε η στιγμή να περιποιηθώ την επιδερμίδα μου και να μοιραστώ μαζί σας κάποια καινούργια διαμαντάκια που ανακάλυψα από τη Messinian Spa. Ξεκινήσω με την σούπερ ενυδατική κρέμα προσώπου, η οποία εμπεριέχει ελαιόλαδο καλαμάτα, σταφύλι και φραγκόσικο, σε σφίγγει και ενυδατώνει σε βάθος. Θα συνεχίσω με μία πλέον αγαπημένη μου κρέμα ματιών, η οποία περιέχει ένα τριπλό ενεργό παράγοντα, ο οποίος έχει σχεδιαστεί για την προληπτική και θεραπευτική αγωγή για τις σακούλες κάτω από τα μάτια. Εμπεριέχει βιολογική αλόη, πανθενόλη, εχίλης μαγκοριού και πολλά ακόμη. Άλλη μια πολύ ωραία επιλογή είναι και η κρέμα προσώπου ενυδατική με βιολογικό ελαιόλαδο, φραγκόσικο και μέλι, καθώς και η κρέμα προσώπου με αντιγεραντική και αντιοξυδοτική δράση, ιαλουρονικό οξύ, ελίχρυσο και αβοκάντο. Τώρα, άμα θέλεις μια σειρά για βαθύ γεμισμεριτίδων, θα σου προτείνω την BioLifting, η οποία περιέχει μια κρέμα προσώπου και λαιμού, ένα Face and Neck Serum και αντίστοιχο serum ματιών. Και τέλος, πρέπει να δοκιμάσετε οπωσδήποτε τα νέα Hair and Body Mist με φανταστικά αρώματα και σε super πρακτικές συσκευασίες.